2, 3. Επιτέλους, το πρώτο βίντεό μας στην Ελλάδα. Είναι πρώτη φορά που κάνουμε βίντεο εντός σπιτιού. Για την ακρίβεια, είχα κάνει άλλο ένα βίντεο πριν ξεκινήσει το ταξίδι για την Κίνα. Αλλά δεν μ' άρεσε καθόλου, οπότε δεν το ανέβασα. Για την ακρίβεια, είχα κάνει άλλο ένα βίντεο μέσα από το σπίτι πριν ξεκινήσουμε για το ταξίδι μας στην Κίνα, με όλες τις πληροφορίες όσα αφορούσαν το ταξίδι, αλλά δεν ανέβηκε ποτέ. Οπότε ας θεωρήσουμε πως είναι το πρώτο μας βίντεο μέσα από το σπίτι μας εδώ στην Ελλάδα. Ο λόγος που κάνουμε αυτό το βίντεο είναι ένας. Ρε εσείς, αυτοί οι Κινέζοι είναι τρελοί. Κοιτάξτε τι μου στείλανε. Time Kettle W4. Ένας υπέροχος μεταφραστής με πολλές ιδιότητες AI, ο οποίος είναι πολύ διαφορετικός από τους άλλους. Ας ξεκινήσουμε με το unboxing. Το κουτί φαίνεται πάρα πολύ premium. Καθώς ανοίγουμε το κουτί, βλέπουμε στο πάνω μέρος του όλα τα απαραίτητα έγγραφα και χαρτάκια με το manual και από κάτω τη συσκευή. Όπως βλέπετε, μου στείλαν αυτό το χρώμα το χρυσό ασημένιο, είναι περίεργο, πάρα πολύ όμορφο. Έχει μια πολύ στιβαρή κατασκευή, είναι κατασκευασμένο όλο από αλουμίνιο, σχεδόν όλο. Το περίβλημά του περιμετρικά είναι αλουμίνιο. Αυτό το σημείο είναι πλαστικό. Φορτίζει με Type-C και άμα το πιέσουμε ανοίγει και γίνεται δύο κομμάτια. Μαγνητίζει ακριβώς έτσι δίπλα και μέσα έχει δύο ακουστικά. Πώς λειτουργεί αυτό λοιπόν? Παίρνει το ένα ακουστικό ο ένας άνθρωπος, το δεύτερο ακουστικό ο άλλος άνθρωπος, ρυθμίζουμε τις γλώσσες του ενός και του άλλου νου και μεταφράζει real time σε πραγματικό χρόνο τις γλώσσες μας. Δηλαδή μπορώ να μιλάω εγώ ελληνικά και ο άλλος να μιλάει κινέζικα και να ακούμε με χρονοκαθυστέρηση σχεδόν 2 χιλιοστά του δευτερολέπτου τι λέει ο άλλος. Χάρη στο Bubble OS 2.0 και AI Self-Correction. Διορθώνει το κόντεξ αυτόματα και δεν λέει χαζομάρες. Με λίγα λόγια, μπορούμε να μιλήσουμε σε πραγματικό χρόνο. Αυτό λύνει πάρα πολλά προβλήματα σε ξένες χώρες. Καλός ο προηγούμενος μεταφραστής που είχα στην Κίνα, αλλά είχε κάποιες καθυστερήσεις και για να κάνεις συζήτηση σοβαρή ήταν σχεδόν αδύνατο. Επίσης, άλλη μια λειτουργία είναι το ότι μπορείς να φορέσεις και τα δύο ακουστικά, εσύ ο ίδιος, να το συνδέσεις στο κινητό σου και να κάνεις συνομιλία με πολλούς ανθρώπους μαζί ή να κάνεις μια ακρόαση σε ένα θέατρο, σε ένα κινηματογράφο, σε μια διάλεξη που είναι σε άλλη γλώσσα. Και άμα έχεις ανθρώπους γύρω σου που συνεργάζεσαι και μιλάτε, απλά αυτοί δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα, όταν μιλάς εσύ, τους βγάζεις στο κινητό σου την μετάφραση. Επίσης έχει ιστορικό μεταφράσεων και μπορεί να σου κάνει μια περίληψη από όλα αυτά που είπες μέσω AI. Σύμφωνα με τους τρελούς Κινέζους, η ακρίβεια της μετάφρασης φτάνει το 98%. Η τεχνολογία Bones Voice Print παίρνει τον ήχο της ομιλίας μέσα από το κόκαλο του κρανίου. Οπότε, όταν κάποιος μιλάει απέναντί σου ή έχει πολύ φασαρία μέσα στο χώρο, δεν ακούει τους άλλους, ακούει μόνο εσένα. Έχει 4 ώρες μπαταρία συνεχόμενης μετάφρασης και 6 ώρες να ακούς μουσική, διότι μπορείς να ακούσεις και μουσική μέσα από αυτά. Φυσικά, χάρη στη φόρτιση που μας δίνει η θήκη, τα ακουστικά μπορούν να δουλέψουν έως και 18 ώρες. Έχει open ear and semi-ear design. Μπορείς να βάλεις αυτό το πλαστικάκι για να κλείσει εντελώς το αυτί, να μένει σταθερό, αλλιώς μπορείς να το αφαιρέσεις και να μπει κατευθείαν στο αυτί. Αν είναι ανάλογα με τον τύπο του αυτιού που το μοιράζεσαι. Επίσης έχει μαζί μέσα κάποια μικρά πλαστικά λαστιχάκια για λόγους υγιεινής, να τα κουμπώνεις και να μοιράζεσαι το ακουστικό. Μετά τα καθαρίζεις, τα πλένεις και ξανά προς τον δρόμο τραβά. Το Time Kettle W4 θα το βρείτε στην επίσημη σελίδα της Time Kettle και σας έχω εξασφαλίσει promo code 50€ με τον κωδικό MAC50. Γράψτε το κάπου. Για ό,τι νέο προϊόν έχουμε στα χέρια μας όσο αφορά τις μεταφράσεις ή τα ταξίδια, θα το κάνουμε εδώ πέρα ένα unboxing και θα μιλάμε γι' αυτό. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να βλέπετε όλες τις καινούργιες μας περιπέτειες.